Έπαιξε ο Παναθηναϊκός στην κατοχή φιλικό με τους Ναζί ή και ο Άρης? Οι ιδρυτές του Άρη ήταν Εβραίοι? Ίδρυσαν τον ΠΑΟΚ Μικρασιάτες πρόσφυγες? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης, διδάκτορας ιστορίας και συγγραφέας, και αυτό είναι το podcast του FYI News «Δεν είναι αυτό που νομίζεις», με μύθους, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ιστορίας. Οι ιστορικοί μύθοι κυκλοφορούν και μένουν στη συνείδησή μας επειδή υποστηρίζουν και δικαιώνουν κάποιες ταυτότητες. Την εθνική μας ταυτότητα, την πολιτική μας ταυτότητα και την θρησκευτική μας ταυτότητα. Αλλά και μία άλλη καμιά φορά που ίσως αποδεικνύεται σε ορισμένες περιπτώσεις ακόμα πιο ισχυρή από τις προηγούμενες. Την οπαδική μας ταυτότητα. Έτσι, πολλοί από τους μύθους που κυκλοφορούν για την σύγχρονη ιστορία σχετίζονται με το ποδόσφαιρο. Ίσως ο πιο δημοφιλής από αυτούς τους μύθους να είναι αυτός που θέλει την ομάδα ποδοσφαίρου του Παναθηναϊκού κατά την περίοδο της κατοχής να δίνει φιλικά μάτς με μια ομάδα των Ναζί. Πώς ξέρουμε ότι αυτή η αφήγηση είναι μύθος? Απλούστατα, δεν τεκμηριώνεται από το παραμικρό. Όσο και να ψάξει κανείς στις εφημερίδες της εποχής, τις ελληνικές, στις εφημερίδες τις γερμανικές, στα αρχεία των αρχών κατοχής, πουθενά μα πουθενά δεν υπάρχει καμία τέτοια αναφορά. Όπως αντιστοίχως, καμία τέτοια αναφορά δεν υπάρχει και για τον άλλον μύθο που ακούγεται, ότι δήθεν αντίστοιχα μάτς έδωσε στη Θεσσαλονίκη η ομάδα του Άρη. Συνήθως όμως λέμε ότι κάθε μύθος έχει μέσα του έναν κόκκο αλήθειας. Γύρω από αυτόν αναπτύσσεται και συχνά εξαιτίας αυτού γίνεται και πιστευτός. Στην προκειμένη περίπτωση, για τον μύθο του Παναθηναϊκού και τον μάτς με τους Ναζί, αυτός ο κόκκος αλήθειας ίσως να είναι το ότι την περίοδο της κατοχής πράγματι οι Ναζί χρησιμοποιούσαν το γήπεδο του Παναθηναϊκού, το γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Προφανώς το γεγονός αυτό δεν υποδεικνύει καμία ειδική σχέση του Παναθηναϊκού με τις αρχές κατοχής. Άλλωστε οι Ναζί τότε δεν ζητούσαν άδεια για τίποτα. Απλώς αποφάσιζαν και εκτελούσαν τις αποφάσεις τους. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν είχαν επιτάξει το γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας προκειμένου να προπονούνται σε αυτό κάποιοι αθλητές που ήταν μέλη των αρχών κατοχής, μέλη του στρατού. Αντιστοίχως είχαν χρησιμοποιήσει και είχαν κλέψει κιόλας τις υποδομές του γηπέδου της Νέας Φιλαδέλφειας, χωρίς και πάλι αυτό να υποδεικνύει κάποια σχέση ανάμεσα στις αρχές κατοχής και την διοίκηση της ΑΕΚ. Στην πραγματικότητα, στα χρόνια της κατοχής, πραγματοποιήθηκε στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας ένα άλλο γεγονός, το οποίο όχι απλώς δεν συνιστούσε δείγμα συνεργασίας κάποιας ομάδας με τις αρχές κατοχής, αλλά το ακριβώς αντίθετο. Το 1942 υπήρχε στην Ελλάδα η Ένωση Ελλήνων Αθλητών, κάτι σαν τον σημερινό ΨΑΠ, τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών. Μέσω της Ένωσης τότε και σε συνεργασία με τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ διοργανώθηκε ένας φιλικός αγώνας. Η ιδέα ήταν ότι οι εισπράξεις του αγώνα θα δίνονταν για το νοσοκομείο Σωτηρία, προς ενίσχυση των ασθενών που βρίσκονταν εκεί, μεταξύ των οποίων ήταν και κάποιοι αθλητές. Όμως τα σχέδια των δύο ομάδων και της Ένωσης ανατράπηκαν. Σύμφωνα με μαρτυρίες, λίγο πριν ξεκινήσει ο αγώνας, ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού, ο Απόστολος Νικολαίδης, επισκέφτηκε τα αποδυτήρια των δύο ομάδων. Εκεί τους ανακοίνωσε πως οι Ναζί που είχαν επιτάξει το γήπεδο είχαν αρνηθεί να δοθούν στο νοσοκομείο Σωτηρία οι εισπράξεις του αγώνα. Αυτό εξόργησε τους αθλητές των δύο ομάδων. Βγήκαν μαζί στον αγωνιστικό χώρο και ανακοίνωσαν στους συγκεντρωμένους οπαδούς πως το μάτς δεν θα πραγματοποιούνταν και τους εξήγησαν και τον λόγο. Η αντίδραση των θεατών ήταν εκρηκτική. Μπήκανε στον αγωνιστικό χώρο, ξύλωσαν τα δοκάρια, άρχισαν να καταστρέφουν τις κερκίδες και να επεφημούν, να αποθεώνουν τους παίκτες των δύο ομάδων και να καταφέρονται εναντίον των αρχών κατοχής. Στη συνέχεια, οπαδοί και παίκτες βγήκαν από το γήπεδο και με μια αυθόρμητη κίνηση άρχισαν να κατευθύνονται εν είδη αντικατοχικής διαδήλωσης προς την Ομόνοια. Μετά από λίγο, οι αρχές κατοχής απάντησαν σε αυτήν την αυθόρμητη κίνηση με βίαιη καταστολή και η πορεία διαλύθηκε. Αντιθέτως, κάπου αλλού, φιλικοί αγώνες με ομάδες των Ναζί πραγματοποιήθηκαν. Στην Καλαμάτα,
το 1944 πραγματοποιήθηκαν 2 τέτοιοι αγώνες, στους οποίους συμμετείχαν μικτές ομάδες από ποδοσφαιριστές της περιοχής. Αυτοί οι αγώνες καταγράφηκαν λεπτομερώς στις εφημερίδες της εποχής και έτσι γνωρίζουμε πως πράγματι συνέβησαν. Μάλιστα, οι αρχές κατοχής και οι εφημερίδες της εποχής είχαν παρουσιάσει τον αγώνα αυτό και το γεγονός ότι είχε προσελκύσει έναν σημαντικό αριθμό θεατών ως ένδειξη του ότι στην πραγματικότητα οι αρχές κατοχής, οι Ναζί, ήταν συμπαθείς από τον ελληνικό λαό. Επίσης και στη Σάμο, οι κάτοικοι της περιοχής είχαν δώσει κάποιους φιλικούς αγώνες άτυπους με στρατιώτες Ιταλούς που βρίσκονταν στην περιοχή. Το 1914 στη Θεσσαλονίκη ιδρύθηκε ο Άρης. Από κάποιο σημείο και μετά άρχισε να ακολουθεί την ομάδα μια φήμη ότι οι ιδρυτές της ήταν Εβραίοι. Όχι πως θα υπήρχε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα με αυτό, αλλά απλώς είναι κάτι που δεν ισχύει. Καταρχάς, εβραϊκή ομάδα στη Θεσσαλονίκη υπήρχε ήδη από το 1908. Η περίφημη Μακαμπή, όπως λεγόταν τότε. Αντίστοιχες ομάδες εβραϊκές με το όνομα Μακαμπή υπήρχαν και σε πολλές άλλες πόλεις και χώρες. Επίσης, τα ονόματα των ιδρυτών της ομάδας του Άρη τα ξέρουμε. Είναι γραμμένα πάνω στο καταστατικό της ίδρυσης του σωματείου. Κανένα από αυτά δεν είναι εβραϊκό, εκτός από αυτό του Πέπο Αμπραβανέλ. Υπάρχει επιπλέον και το όνομα του Κάρολου Σαλούστο, που μοιάζει, είναι η αλήθεια, με εβραϊκό, αλλά όπως έχει δηλώσει και η κόρη του και κατά πάσα πιθανότητα ισχύει, είναι ιταλικό. Και η αλήθεια είναι πως είναι ένα όνομα που συναντιέται σε πολλές περιοχές της Ιταλίας. Ποιος είναι όμως ο κόκκος αλήθειας που ίσως να βρίσκεται στον πυρήνα αυτού του μύθου? Σύμφωνα με την αφήγηση, το καταστατικό για την ίδρυση του Άρη υπογράφηκε στις 25 Μαρτίου του 1914 σε ένα καφενείο σε μια περιοχή της Ανατολικής Θεσσαλονίκης που σήμερα λέγεται περιοχή Βότσι. Τότε αυτή η περιοχή λεγόταν Κάμπελ και σε αυτήν ζούσαν κυρίως Εβραίοι. Ίσως λοιπόν λόγω αυτού του στοιχείου να προέκυψε και ο μύθος πως Εβραίοι ήταν αυτοί που ίδρυσαν τον Άρη. Η τρίτη κατά σειρά ίδρυσης ομάδα της Θεσσαλονίκης μετά τον Ηρακλή του 1908 και τον Άρη του 1914 είναι ο ΠΑΟΚ του 1926. Υπάρχει εδώ ένας άλλος μύθος, ότι οι ιδρυτές του ΠΑΟΚ ήταν μικρασιάτες πρόσφυγες. Αυτή η εικόνα έχει προκύψει λόγω της ειδικής σχέσης που σε έναν σημαντικό βαθμό είχε αναπτύξει μέσα στα χρόνια η ομάδα του ΠΑΟΚ με τα προσφυγικά στρώματα που ζούσαν στην ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης. Στην πραγματικότητα, οι ιδρυτές του ΠΑΟΚ δεν ήταν ούτε μικρασιάτες, ούτε πρόσφυγες. Ήταν Κωνσταντινουπολίτες και μάλιστα οικονομικά εύρωστοι, πλούσιοι. Είχαν βρεθεί στην Ελλάδα και ήθελαν να συμμετάσχουν στα πολιτικά πράγματα της εποχής. Και είχαν σκεφτεί ότι το πιο κατάλληλο όχημα για κάτι τέτοιο θα ήταν μια ποδοσφαιρική ομάδα. Κάτι που και σήμερα δεν μας φαίνεται παράξενο. Στην πορεία των χρόνων όμως, είναι αλήθεια ότι ο ΠΑΟΚ συνδέθηκε με έντονο τρόπο με τα φτωχότερα λαϊκά στρώματα της πόλης και σε μεγάλο βαθμό και με τους προσφυγικούς πληθυσμούς. Αυτό δημιούργησε την ψευδή εικόνα για την προέλευση των ιδρυτών του. Βεβαίως, στην πραγματικότητα, για όλα τα κοινωνικά φαινόμενα, έτσι και για αυτά που συζητάμε τώρα, το πιο σημαντικό δεν είναι το πώς ξεκινάνε, αλλά το πώς εξελίσσονται. Υπάρχει και κάτι ακόμα που είναι πολύ σημαντικό. Σε πολλές άλλες χώρες, οι σύνδεσμοι των οργανωμένων οπαδών συχνά συνδέονται με ιδέες ακροδεξιές, ακόμα και νεοναζιστικές. Στην Ελλάδα, κατά βάση ισχύει το αντίθετο. Μεγάλα κομμάτια του οργανωμένου μαζικού οπαδικού κινήματος επιλέγουν να ταυτιστούν μέσω της ιστορίας των ομάδων τους με τα πιο λαϊκά κοινωνικά στρώματα, με αυτούς που κυνηγήθηκαν από τα αυταρχικά καθεστώτα. Στην Ελλάδα, στον οπαδικό χώρο, η συνεργασία με τη Χούντα είναι στην πραγματικότητα ένα στίγμα που οι μεν προσπαθούν να αποδώσουν στους δε. Όσο και αν αυτό συνήθως είναι μια υπερβολή ή δεν τεκμέρεται πλήρως από τα ιστορικά στοιχεία, η επιθυμία των οργανωμένων οπαδών να μην συνδέονται με αυταρχικά καθεστώτα είναι από μόνο του κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Αυτό το επεισόδιο του podcast δεν είναι αυτό που νομίζεις.
πραγματοποιήθηκε με την υποστήριξη του Open Society Institute, Σόφια, και με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του έργου Media Resilience. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, που και πάλι δεν θα είναι αυτό που νομίζεις.